Ευγενέστατη κυρία Πρόεδρος έχει ζητήσει απολογούμενη, ας πούμε, και την κατανόησή μας για την καθυστέρηση. Πρόεδρε, να πω κάτι, αν καθυστερήσουμε και στα κόκκινα δάνεια όσο καθυστερήσουμε σήμερα, μια χαρά πάμε. Σας ευχαριστώ για το Πρόεδρος. Μου το αποδώσατε. Όλο και όλο μία ώρα για ένα τέταρτο. Λοιπόν, να είστε καλά. Θέλω λοιπόν να πω ότι αντίθετα από τον Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, που αναρωτήθηκε χαριτολογώντας μήπως λύθηκε το πρόβλημα των κόκκινων δανείων και έχει αντλήσει αυτό το συμπέρασμα από τη μικρή συμμετοχή, το είπε χαριτολογώντας, θα πω και εγώ καθόλου χαριτολογώντας ότι επειδή ήρθα λίγο νωρίτερα από τον Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, από την αρχή δηλαδή αυτής της συνεδρίας, ας πούμε, του συνεδρίου σας, από κάποιες τοποθετήσεις αποκόμισα την εντύπωση ότι μάλλον έχουν λυθεί όλα με τα κόκκινα δάνεια. Περίπου η χώρα έχει στρατηγική, έχει πλαίσιο, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Έχει προκύψει από πολύ συγκεκριμένες τοποθετήσεις. Δεν χρειάζεται να μνημονεύσω ποιες. Έτσι λοιπόν, αντίθετα πάλι από τον κύριο Χατζηδάκη, εγώ θα σας πω αυτά που είχα ετοιμάσει, γιατί ακριβώς είναι γνωστή αυτή η λογική και πάνω σε αυτό δεν θα αναφερθώ, γιατί θα το πω από την αρχή με ένα πολύ απλό τρόπο για να μείνει. Όπως πάμε χωρίς... Γι' αυτό είναι και το κεντρικό νόημα της εισήγησής μου. Εάν συνεχίσουμε στο κρισιμότατο θέμα των κόκκινων δανείων, έχει αναπτυχθεί από όλους. Έτσι είναι, πρέπει να το λύσουμε χθες, γρήγορα, είναι τεράστιο, είναι όλα αυτά. Εάν συνεχίσει η χώρα να βαδίζει χωρίς συνεννόηση, το πρόβλημα των κόκκινων δανείων με άνηση θα καταπιεί 2 πρωθυπουργούς. Με άνεση. Κάποτε είχε πει το ίδιο για τη χώρα ο Ανδρέας Παπανδρέου πριν 23 χρόνια. Κρατήστε το αυτό που σας λέω, γιατί ακριβώς έτσι αξιολογείται το θέμα των κόκκινων δανείων. Είναι πραγματικά το υπαριθμόν ένα πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω μεταφέροντας το χαιρετισμό της Προέδρου του ΠΑΣΟΚ και της Συμπαράταξης Φόβης Γεννηματά, συγχαίροντας πρώτα απ' όλο τους διοργανωτές, τους 2 Προέδρους των επιμελητηρίων, αλλά και όσους όλοι συνέβαλαν στην οργάνωση του συνεδρίου. Και δεν πρόκειται για τυπικά συγχαρητήρια όπως συνηθίζουμε σε τέτοιες περιπτώσεις, γιατί από το ξεκίνημα, από το ξέσπασμα της κρίσης και ιδιαίτερα το 8, που ξεκίνησε μεγάλη ύφεση και ιδιαίτερα μετά την υπογραφή του πρώτου μνημονίου, ο δημόσιος χώρος είχε σταδιακά στην αρχή και εξ ολοκλήρου στη συνέχεια καταληφθεί από την αντιμνημονιακή ρητορική και το διαγωνισμό στην περιγραφή, στην πιο δραματική μάλλον περιγραφή μιας πραγματικά πολύ δύσκολης κατάστασης. Κανένα πρόβλημα ως γνωστόν δεν λύνεται περιγράφοντας τις συνέπειες που αυτό προκαλεί, παρά μόνο αν ακολουθήσουμε τον τρίπτυχο αποδοχή. Δεν ξέρω, το έχουμε αποδεχτεί ακόμα το πρόβλημα στην Ελλάδα που μας οδήγησε στα μνημόνια, δεν ξέρω. Αποδοχή, εξακρίβωση αιτίων, πρόταση για λύση. Τα τελευταία 2 χρόνια πληθαίνουν τεκμηριωμένες επιστημονικά προσεγγίσεις, αλλά και πρωτοβουλίες σαν τη σημερινή, και είναι πολύ σημαντικό και θέλω να το υπογραμμίσω ότι ο χώρος των μικρομεσαίων με επικεφαλή στη ΓΕΣΕΒΕ και πολλά επιμελητήρια της χώρας, όπως είναι το Επαγγελματικό Αθηνών και το Βιοτεχνικό Πειραιά που συνδιοργανώνουν αυτό το συνέδριο, πρωταγωνιστούν σε αυτή την εξέλιξη, την αλλαγή του κλίματος, η διαπάλη ανάμεσα στη λογική και το θυμικό, στον τεκμηριωμένο λόγο και τη συνθηματολογία έχει ξεκινήσει ήδη και αυτό από μόνο του είναι αισιόδοξο. Τώρα τι επέδρασε σε αυτή την εξέλιξη και φύγαμε από αυτή την απόλυτη κυριαρχία του διαγωνισμού, όπως είπα, της πιο δραματικής περιγραφής, δεν είναι και ιδιαίτερα σαφές τι ακριβώς μας οδήγησε αυτή την εξέλιξη. Ίσως να είναι το γεγονός ότι οι ηγέτες, οι επικεφαλείς του πρώτου αντιμνημονιακού μετώπου έχουν γίνει πρωθυπουργοί διαδοχικά. Πρώτο ο κύριος Σαμαράς και μετά ο κύριος Τσίπρας. Αυτοί ήταν οι ηγέτες του πρώτου αντιμνημονιακού μετώπου. Ίσως να έχει συντελέσει το γεγονός ότι κι άλλες χώρες υπέγραψαν μνημόνια πριν από εμάς και ήδη έχουν βγει, ενώ εμείς παραμένουμε στο 3ο και πολλοί μιλάνε για 4ο. Ίσως πάλι να έχει καταστεί κοινή συνείδηση μη ομολογημένη στη χώρα μας το γεγονός ότι από μνημόνιο σε μνημόνιο και από κυβέρνηση σε κυβέρνηση οι λύσεις που έχει στο τραπέζι η χώρα, αφήστε τα κόμματα, διαρκώς χειροτερεύουν. Ίσως τέλος να έχει
λειτουργήσει δεν ξέρω, να έχει καταστεί μια τέτοια εξέλιξη, να έχει υπάρξει από να προέρχεται από το αρχαιοελληνικό ρητό, ότι ανάγκα και θεοί πείθονται, καθώς η χώρα αποδυναμώνεται στον κρισιμότερο για την ευημερία της παράγοντα, που είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Δεν ξέρω τι έχει συντελέσει, ίσως να έχουν συντελέσει όλους και τίποτα από όλα αυτά, έτσι. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι, έστω και με τεμποδίων, σήμερα συζητάμε, μπας και καταφέρουμε να συνοηθούμε. Αυτό που θέλω να τονίσω. Γιατί είναι ξεκάθαρο ότι αυτό που έλειψε από τη χώρα κραυγαλαία από το ξέσπασμα της κρίσης και λείπει ακόμα και σήμερα είναι η συνεννόηση. Και το τίμημα είναι πάρα πολύ βαρύ για τη χώρα. Και δεν επιτρέπεται να υπάρξει συνέχιση αυτής της λογικής και στο κρίσιμο θέμα των κόκκινων δανείων. Για μας, το ΠΑΣΟΚ και τη Δημοκρατική Συμπαράταξη, το πραγματικό δίλημμα της χώρας είναι εθνική συνεννόηση ή εθνική καταστροφή. Έτσι λοιπόν, μας προκαλούν θλίψη όσοι στην κυβέρνηση πανηγυρίζουν για το διαφαινόμενο κλείσιμο της δεύτερης αξιολόγησης και είναι πράγματι λυπηρό το θέαμα του νεότερου πρωθυπουργού στην ιστορία μας να μιλάει σαν χρηματιστηριακός σύμβουλος που ποντάρει στην άνοδο άειλων αξιών επειδή επανέρχεται η σταθερότητα στην οικονομία μετά από περιπέτεια 28 μηνών. Έτσι μιλάει ο πρωθυπουργός. Θα ρίξει ακούς καν χρηματιστηριακό σύμβουλο, επενδυτικό σύμβουλο, η αβεβαιότητα, το ένα το άλλο. Κανένας δεν αμφισβητεί ότι αυτά θα συμβούν. Αλλά με την υπερφορολόγηση, τα απαγορευτικά επιτόκια και το φοροασφαλιστικό κατρούγκαλο που ποινικοποιεί το κέρδος, ο άνεμος της ανάπτυξης στην πραγματική οικονομία δεν είναι καθόλου ούριος. Για όποιον θέλει να βλέπει. Η κυρία Νούκου είπε κάτι σημαντικό. Ο κύριος Χατζηδάκης δεν το ήξερε. Εγώ το διάβασα το πρωί, η ίδια το είπε σε μια τηλεόραση και σοκαρίστηκα. Πάνε και ακίνητα και εξυπηρετούμενα δάνεια σε funds. Σε προηγούμενες περιόδους δεν θα μπορούσε να γίνει το συνέδριό σας με παρόντες εκπροσώπους κομμάτων που ήταν στην κυβέρνηση. Κάνω λάθος, κυρία Νούκου? Να θέλω να τοποθετηθείτε. Δεν θέλω να πάρετε θέση για κάποιο κόμμα. Όχι, αν είχε υπάρξει αυτή η εξέλιξη πριν από 1,5 χρόνο, να πηγαίναν σε funds εξυπηρετούμενα δάνεια και ακίνητα, γιατί έχουν έτσι τα πράγματα όπως ακριβώς είπατε με τα αγροτικά ακίνητα. Είναι τρομακτικό το ποσοστό. Είναι πρακτικά πάνω από 85% της αγροτικής γης, όπως ξέρετε, είναι υποθηκευμένη. Λοιπόν, δεν είναι όριος λοιπόν ο άνεμος με όλα αυτά που συμβαίνουν και υπάρχουν πραγματικά προβλήματα που πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε όχι με αλληλοφάγωμα και ανθρωποφαγία, αλλά προσπαθώντας να βρούμε ένα κοινό πεδίο, γιατί είναι τεράστιο το ζήτημα για τη χώρα. Αυτό προσπαθώ να πω. Η ύφεση εξάλλου στη διετία του κυρίου Τσίπρα, αντί ανάπτυξης 6 με 6,5% όπως προβλέπουν όλοι οι οργανισμοί, οι διεθνείς, στα τέλη του 2014, δεν έπεσε από τον ουρανό, ούτε είναι αποτέλεσμα κάποιες συνωμοσίας στις οποίες με ευκολία αποδίδει τα πάντα η κυβέρνηση Ριζανέλ. Αρκεί μόνο να μνημονεύσω με τα ονόματά τους 10 μεγάλες επενδύσεις ή μεγάλα έργα που είχαν πάρει το δρόμο τους τέλη 14, αρχές 15, τα βρήκε όρημα και ξεκινημένα η κυβέρνηση και σε αυτά τα 10 που θα σας πω, γνωστούς τίτλους θα σας πω, έχει καταγραφεί αλλού καθυστέρηση 2 ετών και αλλού αναζητείται η τύχη τους. Ελληνικό, αεροδρόμια, ΑΔΜΙΕ, Μικρή ΔΕΗ, γραμμή 4 του μετρό, Πάτρα Πύργος, κλείσιμο ΕΣΠΑ, διαχείριση απορριμμάτων, μεγάλα αρδευτικά, πακέτο Γιούγκερ. Προσέξτε, όλα αυτά που σας είπα, τα 10, δεν είναι κατάλογος έργων ή επενδύσεων που απλά καθυστέρησαν. Όλα μαζί αθροίζουν ποσό πάνω από 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Και είτε καταργήθηκαν, φύγαν από το χάρτη, είτε έχουν πάει πίσω 2 χρόνια. Προσέξτε, τουλάχιστον. Δηλαδή κάτι παραπάνω από 12% του ΑΕΠ και στην πράξη πολύ περισσότερο εάν υπολογίσουμε ότι όλα τα έργα και επενδύσεις ως γνωστόν έχουν πολλαπλασιαστεί αισθητά μεγαλύτερο της μονάδας. Αισθητά μεγαλύτερο της μονάδας, δεν χρειάζεται. Το άλλο μπορεί να έχει 1,5, άλλο να έχει 5, άλλο 3, εξαρτάται. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι εάν λάβουμε μάλιστα ότι η ύφεση, όπως είπα, δεν ήρθε από τον ουρανό, αλλά εδώ βρισκόμαστε μπροστά και σε ένα δομικό πρόβλημα για τη χώρα, δεδομένου ότι όλοι οι οικονομολόγοι Έλληνες και ξένοι λένε, για να πούμε και καμιά αλήθεια από το βήμα του συνεδρίου, και όχι να προσπαθούμε να διατυπώσουμε success story, ότι για να ξαναβρούμε στοιχειωδώς το επίπεδο ευημερίας
που είχε η χώρα, ανεξαρτήτως του πώς θα διανεμηθεί αυτή η ευημερία, το 7 πριν το ξεκίνημα της μεγάλης ύφεσης, πρέπει στα επόμενα 4-5 χρόνια να γίνουν επενδύσεις 100 δις. Όταν λοιπόν έχουμε όλο αυτό που σας είπα που είχε την ευκολία και δεν εξαρτιόταν ούτε από Σόιμπλε, ούτε από τη μάχη των γιγάντων για την οποία μίλησε ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Το έχει πει και ο Τσακαλώτος, μαλώνουν λέει οι ελέφαντες και την πληρώνουν τα βατράχια. Δεν υπάρχει σε αυτά που σας διάβασα ούτε Λαγκάρτ, ούτε Σόιμπλε, ούτε καμιά διαπάλη δανειστών. Υπάρχουν μαντήλια για το Σπίρτζι, υπάρχει ηρεμιστικά για τον Πολάκη, υπάρχουν οι δεσμεύσεις του ιδίου του Πρωθυπουργού και πάει λέγοντας. Περί αυτού μιλάμε. Εδώ λοιπόν μιλάμε για δομικό πρόβλημα το οποίο μας στέλνει ακριβώς απέναντι από το κεντρικό ζητούμενο που είναι η ανάπτυξη. Τα ίδια ισχύουν για την περίφημη ποσοτική χαλάρωση. Πραγματικά το ζήτημα είναι τα γνωστά, το είπε ο κ. Μητράκος, τα αναμενόμενα ωφέλη. Μα τα αναμενόμενα ωφέλη από το QE είναι γνωστά εδώ και πολύ καιρό. Το ζήτημα είναι άλλο, ότι η χώρα ήταν προγραμματισμένη να μπει τον Αύγουστο του 2015 και μέχρι τώρα μετράει 21 μήνες εκτός προγράμματος ποσοτικής χαλάρωσης. Αυτό είναι το ζήτημα. Και αν πιστέψουμε τον αρμόδιο αντιπρόεδρο του κ. Παπαδημητρίου, τον αρμόδιο υπουργό του κ. Παπαδημητρίου, θα μπει τον Ιούνιο, δηλαδή 22 μήνες μετά, σε ένα πρόγραμμα που πιθανά σχετικά κοντά να λήξει. Μακάρι να τραβήξει όσο γίνει παραπάνω. Το καλό της πατρίδας θέλουμε. Αλλά λένε πολλοί ότι μπορεί να λήξει ως 17 και εμείς έχουμε χάσει δηλαδή από τους 26 μήνες ισχύως του προγράμματος, θα έχουμε χάσει 22. Μα αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι δεν απολαμβάνει η οικονομία τα ωφέλη, αυτό είναι το ζήτημα για το οποίο πρέπει να μας απαντήσει η κυβέρνηση. Και όχι να μας επαναλαμβάνει τα γνωστά εδώ και χρόνια ωφέλη από τη συμμετοχή στο QE. Αυτή ανέτρεψε τον προγραμματισμό του Αυγούστου, γιατί επέλεξε ένα άλλο δρόμο. Κάπως έτσι, φίλες και φίλοι, κολλήσαμε στην ύφεση 2 χρόνια. Έτσι αυξήθηκαν βέβαια και τα κόκκινα δάνεια. Γι' αυτό μένω τόσο πολύ σε αυτό το ζήτημα. Και στηριχθήκαμε σε ένα αποτέλεσμα στη διαπραγμάτευση που αλυσοδένει τη χώρα σε ένα διαρκές δίλημμα Brexit ή διαρκής λιτότητα. Με ανάπτυξη αντί για ύφεση, δεν θα μιλούσαμε για νέες περικοπές μισθών και συντάξεων και για ανύπαρκτα και φανταστικά αντίμετρα, αλλά θα μιλούσαμε για φοροελαφρύνσεις και απασχόληση, για την πρόταση που έκανε ο πρόεδρος Γιασέ και τη συνυπογράφω. Όχι ως προς μόνο και ως Πασόκ, τη συνυπογράφουμε αυτή αντιπρόεδρε, και είχα καυγαδίσει με τη Νέα Δημοκρατία ως κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος Πασόκ, ζητώντας ακριβώς το τότε πλεόνασμα αντί να γίνει 500 ευρώ, να πάει ακριβώς στην. Και σάγαμε στις γατέρες, να πάει ακριβώς σε αυτό το πράγμα. Συμφωνούμε απόλυτα με αυτή τη λογική. Κάποτε πρέπει να αλλάξουμε λογική σε αυτή τη χώρα, αν πραγματικά έχουμε καταλάβει τι συμβαίνει. Με ανάπτυξη λοιπόν θα μιλούσαμε γι' αυτό. Δεν θα αγωνιούσαμε για την επιστροφή των καταθέσεων στις τράπεζες, αλλά για την αύξηση της ρευστότητας. Δεν θα μιλούσαμε ξανά για σταθεροποίηση της οικονομίας μετά από 2 χρόνια, θα μιλούσαμε για ανάπτυξη. Αυτό είναι το κεντρικό ζητούμενο της χώρας και με αυτή την παραδοχή βέβαια, τα κόκκινα δάνεια είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπιστεί. Δεν υπάρχει λόγος να παραθέσω αριθμητικά στοιχεία, έτσι το έγραφα από την αρχή προεδρεύουσα λοιπόν της συνάντησής μας. Δεν υπάρχει λόγος να παραθέσω αριθμητικά στοιχεία που τεκμηριώνουν τη σοβαρότητα του προβλήματος στη λήξη ενός συνεδρίου που νομίζω ότι, και πιστεύω ότι έχει συμβάλει ήδη σημαντικά στην κατανόηση του όλου προβλήματος. Έτσι. Είναι ωστόσο σκόπιμο να επισημάνω ποιοτικά ζητήματα. 1. Τα κόκκινα δάνεια είναι πανευρωπαϊκό πρόβλημα, υπόθηκε από πολλούς. Εδώ όμως έχει διαστάσεις που δεν έχει πουθενά άλλου στην Ευρώπη. 2. Ότι δεν επιτρέπονται καθυστερήσεις γιατί κανένας δεν διανοείται κούρεμα καταθέσεων, νέα ανακεφαλαιοποίηση και όλοι ξέρουμε τι συμβαίνει. Τι σημαίνει αυτό. Κυρίως όμως και πάνω από όλα οι τράπεζες πρέπει να επανέλθουν, όπως υπόθηκε και από τον πρόεδρο τον κύριο Χατζηδοσίου στην αρχή, στη βασική αποστολή τους που είναι η χρηματοδότηση της ανάπτυξης. Από το 2008 οι τράπεζες στην Ελλάδα είναι πρακτικά κλειστές. Από το 2008 είναι πρακτικά κλειστές. Δανείζουν δηλαδή σε ελάχιστους και σε αυτούς με απαγορευτικά επιτόκια. Οι τράπεζες πρέπει να απαλλαγούν από το μεγάλο όγκο κόκκινων δανείων για να χρηματοδοτήσουν την ανάπτυξη. Το επόμενο βήμα, το οποίο πρέπει να βγει ως συμπέρασμα του συνεδρίου, είναι η προσεκτική αλλά γρήγορη αποκλιμάκωση των επιτοκίων, γιατί τα επιτόκια εδώ και χρόνια λειτουργούν για τις ελληνικές επιχειρήσεις ως κλειδωμένη ανισότητα σε ό,τι αφορά την ανταγωνιστικότητά τους με άλλες ευρωπαϊκές. Είναι παράλογα τα επιτόκια να συγκρίνουμε με τα γερμανικά, για παράδειγμα, και ζητάμε να είναι και ανταγωνιστικές επιχειρήσεις μας.
Η εξέλιξη αυτή της αποκλιμάκωσης, δηλαδή ως επόμενο βήμα, μετά την απαλλαγή του μεγάλου βάρους των κόκκινων δανείων στις τράπεζες, είναι επιβεβαιωμένη όχι μόνο για λόγους ανταγωνιστικότητας, αλλά και για ένα πολύ κρίσιμο ζήτημα. Όλοι καταλαβαίνουμε ότι η διαδικασία που εκκινείται με τα κόκκινα δάνεια περιέχει στοιχεία αναδασμού στην ελληνική οικονομία. Σε αυτό λοιπόν τον ιδιότυπο αναδασμό δεν είναι δυνατόν να μην συμμετέχουν ελληνικές επιχειρήσεις και Έλληνες επιχειρηματίες και να είναι de facto σε μειονεκτική θέση έναντι κάποιων που έχουν πρόσβαση σε ευρωπαϊκά πιστωτικά ιδρύματα με πολύ χαμηλότερα επιτόκια. Είναι στοιχειώδες που θα λέγαμε, έτσι. Πρέπει να συμμετέχει λοιπόν όποιος θέλει και μπορεί φυσικά με ισότιμους όρους. Έχοντας επίγνωση λοιπόν τις σοβαρότητες όπως την προσδιορίση του προβλήματος και του κατεπήγοντος που έχει το ζήτημα των κόκκινων δανείων, στο Πασόκι της Συμπαράταξης έχουμε ασχοληθεί μήνες τώρα με πάρα πολλά καλά στελέχη, αρκετά από αυτά, όπως είναι ο κύριος Φράγκος που εδώ μπροστά μου, αρκετοί από όσους δουλέψαν ήταν στο διήμερο συνέδριο και τοποθετηθήκαν, συμμετείχαν στις εργασίες και είναι αναρτημένες και όλες οι θέσεις. Δεν θα σας κουράσω επαναλαμβάνοντας, θα εστιάσω μόνο την προσοχή σας σε μία πρόταση που είμαστε οι μόνοι που τη λέμε. Δεν είναι αυτή που είπε ο κύριος Δραγασάκης ότι τη λέγαμε αλλά την πήραμε πίσω γιατί δεν κάθισε διαπραγμάτευση. Είναι μια πρόταση που την έχουμε δουλέψει, την έχουμε πονέσει και έχουμε καταλήξει μετά από πολύμνες συζητήσεις με την αγορά, με τις τράπεζες, με παράγοντες των θεσμών και βέβαια κυρίως με εσωτερική διαβούλευση δικιά μας. Μιλάω για την πρότασή μας να προτείνουμε την ίδρυση ενός Ταμείου Ανασυγκρότησης Επιχειρήσεων, που είναι καθαρά ιδιωτικός οργανισμός, με το κράτος να έχει μειοψηφικό πακέτο, να είναι όμως παρόν, να είναι παρόν για να υποπτεύει και το οποίο θα λειτουργεί αποκλειστικά με όρους που θα συμφωνηθούν με την Τράπεζα της Ελλάδος και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, την ECB. Καθαρές κουβέντες. Δεν πάμε να κάνουμε με όρους 2000, δεν προτείνουμε να γίνει με όρους 2017 ένας νέος οργανισμός ανασυγκρότησης επιχειρήσεων της δεκαετίας του 80, για το Θεό. Λέμε κάτι άλλο. Και προσέξτε, τολμήσαμε να κάνουμε αυτή την πρόταση γιατί σας θυμίζω το Γενάρη μήνα ο κύριος Ντράγκη μίλησε για bad bank σε ευρωπαϊκό επίπεδο και είπε ότι υπάρχει σοβαρή τέτοια. Αυτό μας έδωσε το έναυσμα να ανοίξουμε αυτή την κουβέντα και σε μια τέτοια κατεύθυνση ως χώρα μπορούμε να ανοίξουμε μια συζήτηση με την ECB και να πάρουμε αν θέλει και τις γραμμές άφοβα. Όχι ως υποτακτική, αφού το έχει δει λοιπόν το ζήτημα της bad bank, γιατί να μην το δούμε. Προσέξτε, το κλειδί της πρότασής μας, δεν σκουράσουμε τίποτα άλλο, είναι ότι κόβουμε δρόμο. Απαλλάσσουμε γρήγορα τις τράπεζες από ένα μεγάλο όγκο δανείων και δεν πάνε στα ζήτα, αλλά πάνε σε συμφωνημένους όρους με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και την Τράπεζα Ελλάδος, όχι αυθαίρετα. Και οι τράπεζες επανέρχονται σε σχετική συντομία στον ενάρετο κύκλο, αν θέλει, της χρηματοδότησης οικονομίας για να βάλουν μπροστά και τα άλλα βήματα. Κόβουμε δρόμο εν ολίγης. Αυτό είναι το πολιτικό νόμο, γιατί κάποιοι βιάστηκαν εντελώς επιπόλαια κατά τη γνώμη να την κριτικάρουν και μας είπαν και κρατικοδία την πρόταση. Δηλαδή πραγματικά να κάνεις το σταυρό σου. Είναι φυσική συνέχεια, όπως λέω, της πρωτοβουλίας του Προέδρου της ECB και όλοι ξέρουμε ότι δυστυχώς το κεντρικό μειονέκτημα και γνώρισμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε όλα τα επίπεδα είναι δυστυχώς η μεγάλη αργοπορία της με την γραφειοκρατία. Δηλαδή, αν ευωδώσει, δεν απαντάω, αν ευωδώσει δηλαδή η πρωτοβουλία όπως την ανακοίνωσε το Γενάρη ο κύριος Ντράγκη, θα τον καταγγείλουμε εμείς κάποιοι από την Ελλάδα ως κρατικοδίαιτη αντίληψη. Αυτό. Αυτή λοιπόν είναι μια κεντρική πρόταση, δεν θα πω ότι σε όλες τις άλλες υπάρχουν, όπως είπα, εκτεθειμένες, λοιπόν, και στο διαδίκτυο και εκτέθηκαν στην διάρκεια του διημέρου και πρέπει να σεβαστώ και τον χρόνο. Με αυτή την πρόταση πρέπει να πω πάντως, δημιουργούνται μακροχρόνιοι ορίζοντες για την αντιμετώπιση του προβλήματος και όπως είπα, κεντρικό νόημα είναι ότι κόβουμε δρόμο. Το σύνολο των προτάσεών μας είναι, κλείνω, ανοιχτό σε διάλογο, γιατί η βασική μας επιδίωξη είναι να χτιστεί μια μεγάλη εθνική συμφωνία σε οικονομικό, πολιτικό και κοινωνικό επίπεδο. Τα κόκκινα δάνεια επιβάλλεται να αποτελέσουν αφετηρία μιας νέας πραγματικότητας με βασικό χαρακτηριστικό της συνεννόηση για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Προσέξτε τι υποτιμούν όσοι παρουσίασαν μια εικόνα ιδηλιακή ότι περίπου ξεκινάμε. Όποιες λύσεις κι αν επιλεγούν, δεν μπορεί να αγνοούνται οι συνεπείς και ενήμεροι δανειολήπτες. Προσέξτε, είναι κοιμόμενος γίγαντας. Δεύτερον,
όποια μέθοδος και αν εφαρμοστεί, πρέπει να πούμε καθαρά και να ξέρουμε ότι κάποιες επιχειρήσεις, πολλές ή λίγες, θα αλλάξουν χέρια. Δεν γίνεται. Τρίτον, όποια εργαλεία και αν διαλέξουμε, δεν είναι αυτονόητος ο διαχωρισμός των θυμάτων της κρίσης, της ύφεσης από τους στρατηγικούς κακοπληρωτές. Υπόθηκε και από την Τράπεζα της Ελλάδος. Τέλος, κανένας δεν μπορεί να σηκώσει το βάρος μιας νέας ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών. Ο ελληνικός λαός πλήρωσε πολύ ακριβά την αλόγιστη πιστωτική επέκταση στεγαστικών και καταναλωτικών δανείων και τη διατήρηση επιχειρήσεων ζόμπι τα προηγούμενα χρόνια από το ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Αν σε όλα αυτά προσθέσουμε και το γεγονός ότι ο χρόνος δεν είναι σύμμαχός μας, τότε η συνεννόηση σε προσεκτικά επεξεργασμένες λύσεις αποτελεί όρο εκ των όνου κάνευ. Δυστυχώς η κυβέρνηση στην οποία ανήκει αυτή η πρωτοβουλία πάει ακριβώς αντίθετα. Στις διχαστικές λογικές που τη χαρακτηρίζουν εξ αρχής, τείνει να προσθέσει προσφάτως και το χαρακτηριστικό της αλαζονίας και της έπαρσης σε μια αγωνιώδη προσπάθεια να διαμορφώσει αφήγημα. Αντί να ασχολείται με την πραγματική οικονομία, μεθοδεύει τον έλεγχο των μέσων ενημέρωσης. Αντί να ασχολείται με την παραγωγή ανασυγκρότηση της χώρας, στείνει μια εξεταστική κάθε μήνα. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με τις εξεταστικές, αλλά από το βήμα του συνεδρίου θέλουμε να στείλουμε ένα πολύ καθαρό μήνυμα σε πάσα κατεύθυνση και κυρίως στην κυβέρνηση. Και σχετίζεται ευθέως με τις τράπεζες, γιατί για αυτές μιλάμε. Στο ΠΑΣΟΚ, και θέλω την προσοχή σας, στο ΠΑΣΟΚ γνωρίζουμε όχι πολύ καλά άριστα ότι στην ανατροπή των πολιτικών συσχετισμών σε βάρος μας τα προηγούμενα χρόνια καταλυτικό ρόλο έπαιξε η πατριωτική μας απόφαση να γίνει η πρώτη ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών με κοινές μετοχές, δηλαδή να περάσουν στον έλεγχο του δημοσίου. Αυτή ήταν η αφετηρία της ανατροπής των συσχετισμών στην Ελλάδα. Ξέρουμε καλά τι μας έχει συμβεί. Δεν μπορεί λοιπόν να μας κουνάει το δάχτυλο κανένας, και ειδικά αυτοί που εκχώρησαν τις τράπεζες στους νέους τους ιδιοκτήτες αντί πινακίου φακής, ζημιώντας το ελληνικό δημόσιο, δηλαδή τελικά τον ελληνικό λαό, με 20 δισεκατομμύρια μέσα σε μία νύχτα ευρώ. Από την πλευρά μας δεν θέλουμε να ακολουθήσουμε αυτή τη διχαστική λογική, τη λογική της αντιπαράθεσης. Εμείς μένουμε σταθεροί στη γραμμή της εθνικής συνεννόησης και αυτή υπηρετούμε. Πάνω απ' όλα μας ενδιαφέρει να δούμε την πατρίδα να σηκώνεται όρθια και τους πολίτες της, Έλληνες και Ελληνίδες, να ανακτούν την αυτοπεποίθησή τους. Σε αυτά τα πλαίσια αγωνιζόμαστε στο πλευρό σας για να αποδείξουμε όλοι μαζί ότι η μικρομεσαία επιχείρηση είναι μέρος της λύσης και όχι της κρίσης. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας μας και η στήριξή τους είναι επιβεβλημένη. Με αυτή την οπτική όχι απλά μας ενδιαφέρουν τα συμπεράσματα του συνεδρίου, για το οποίο θα συζητήσετε αμέσως μετά, αλλά θέλουμε να γνωρίζουν διημών όλοι οι μικρομεσαίοι ότι στηρίζουμε κάθε πρωτοβουλία των θεσμών και της κοινωνίας των πολιτών που οδηγεί σε αυτό που μας λείπει, τη συνεννόηση. Γιατί όλοι μαζί μπορούμε, κανένας μόνος δεν μπορεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ.